Η 8η Αυγούστου, 8/8, είναι μία από τις πιο ευίωνες ημέρες του έτους, επειδή ο ήλιος στο Λέοντα συνδέεται με το φωτεινό άστρο του Σιρίου και δημιουργούν μαζί την κοσμική ευθυγράμμιση γνωστή ως πύλη του Λέοντα. Η απαρχή διαδικασίας ξεκινά στις 22 Ιουλίου, όταν ο ήλιος κινείται στον αστερισμό του Λέοντα και στη συνέχεια συγκεντρώνει την ορμή μέσω της ημέρας εκτός χρόνου, της 25ης Ιουλίου του κοσμικού ημερολογίου των Μάγια και του νέου πλανητικού έτους στις 26 Ιουλίου, σύμφωνα με το ίδιο ημερολόγιο. Οι βασιλικοί Λέοντες, σταθεροί βασιλικοί αστέρες, Regulus και Sirius, βοηθούν στη γέννηση μιας νέας γραμμής χρόνου ή πιο σωστά, μιας νέας χρονικής πύρας για τη νέα γη. Μέσα στις ίδιες μέρες εκδηλώνονται τα κοινικά καύματα του Σιρίου, από τις 21 Ιουλίου ως τις αρχές Αυγούστου, όπου η ανατολή του Σιρίου ανατέλει ταυτόχρονα με τον ήλιο μας, με αποτέλεσμα θερμότερες ημέρες. Η μαγική αυτή ευθυγράμμιση σε συγκεκριμένη ημερομηνία καλεί τους μοιημένους να μπουν στη θάλασσα, όπου το νερό γίνεται υφάλμυρο υπό τη σύρια επιρροή, ώστε να λάβουν ενέργειες πέραν πάσης γνωστής δυναμικής. Μετά την πτώση της Ατλαντίδας και την απώλεια της ακεραιότητας στην αρχαία Αίγυπτο, επικισμός Ατλάντων, χάθηκε η σύνδεση με τις λεόντιες πύλες και ενέργειες. Οι άνθρωποι αποκόπηκαν από αυτή τη γνώση και οι σπυροειδείς χρόνοι κβαντικοδιηναικές έγιναν χρονογραμμές, γραμμικός χρόνος. Έτσι, οι ψυχές κλειδώθηκαν στην ψευδαίσθηση και στη χειραγώγηση από εκείνους με τις σκοτεινές καρδιές. Τώρα, στην αυγή της νέας γης, σας δίνεται η ευκαιρία να επανασυνδεθείτε με τους βασιλικούς λεόντιους φύλακες και να δημιουργήσετε ως πραγματικά κβαντικά όντα που είστε. Μέσα στο σπυροειδή χρόνο να εκδηλωθείτε πλέον με πλήρη καθαρότητα και αχεραιότητα. Μέσα στο σπυροειδή αχρόνο. Γιατί ως κβαντικά όντα γνωρίζουμε ότι στο κβαντικό διηναικές ο χρόνος δεν υπάρχει και όλοι οι χρόνοι βρίσκονται στο σήμερα, στο τώρα, σε αυτή τη στιγμή. Άρα δημιουργούμε τώρα. Τώρα, στην αυγή της νέας γης, σας δίνεται η ευκαιρία να επανασυνδεθείτε με τους βασιλικούς λεόντιους φύλακες και να δημιουργήσετε ως πραγματικά κβαντικά όντα που είστε. Μέσα στο σπυροειδή αχρόνο. Να εκδηλωθείτε πλέον με πλήρη καθαρότητα και ακεραιότητα. Οι αδαμάντινοι κώδικες φωτός εμπεριέχουν τις πληροφορίες που ενεργοποιούν το πλέγμα του πολυδιαστασιακού φωτεινού σώματός σας, ώστε να ενεργοποιηθεί το αδαμάντινο πρότυπο του πολυδιαστασιακού σας σώματος της νέας γης. Καθώς διαλογίζεστε, έλκετε τους αδαμάντινους φωτοκωδικούς μέσα στην καρδιά σας, ενισχύοντας το αδαμάντινο φωτεινό σώμα. Την αδαμάντινη φωτεινή καρδιά. Την αδαμάντινη καρδιά σας. Μπορείτε να εξισορροπήσετε τον ουρανό και τη γη, αρσενικό και θηλυκό, Yin και Yang και όλες οι προσομοιώσεις, μέσα στο σπυροειδές δικτύωμα του κρυσταλλικού φωτός εντός της συνείδησης του ενός. Και αυτή είναι η σπυροειδής ανωδική ατραπός για τη θέωση, όπου η πνευματοψυχή πλέον υπέβει τη σπήρα αντί να πέφτει από αυτή στην προηγούμενη κατώτερη χρονογραμμή ως μετεξεταστέα στην οδό για τη φώτιση και ολοκλήρωση. Από το γραμμικό στο κβαντικό επίπεδο δηλαδή. Κατά τη διάρκεια της πύλης 8/8/2018, οι βασιλικοί λεόντιοι φύλακες του φωτός μας οδήγησαν μέσω της πύλης σε υψηλότερα επίπεδα συνειδητότητας και δημιουργίας. Ένα πολύ ισχυρό κύμα φωτός απελευθερώθηκε από το μεγάλο κεντρικό ήλιο για να ενεργοποιήσει αυτό το νέο σπυροειδή χρόνο της δημιουργίας της νέας γης του κβαντικού αχρόνου. Στις 8/8/2018 γύρωσα στη Χαλκιδική τη Λεόντια πύλη 888, με μεγάλο πόλεμο βέβαια, αλλά επιτυχία.
Ο χρόνος πλέον μπορεί να λειτουργήσει ως μια αδαμάντινη σπήρια δημιουργικής δύναμης που επιτρέπει στα όντα του φωτός και του πνεύματος να εκδηλώνουν τη θεϊκότητά τους, να δημιουργούν, να υλοποιούν χρήσιμα έργα στην τρίτη διάσταση, στη ζωή στη γη. Αυτή είναι η δημιουργική ενέργεια της αρχαϊκής επιθυμίας για γνώση και εμπειρία, που ξεκίνησε στην αυγή της δημιουργίας και συνεχίζει να τροφοδοτεί τη συνεχιζόμενη διαδικασία ανάληψης της δημιουργίας, όπου αυτή έχει εκπέσει. Τα τελευταία χρόνια, η πύλη των λεόντων ήταν πολύ ισχυρή, με τις πανσελίνους και τις εκλήψεις να συμπίπτουν σε σύγκληση, δημιουργώντας μια πολλαπλή πανίσχυρη πύλη μεταμόρφωσης, η ενέργεια της οποίας εκτιλήσεται μεταστοιχειωτικά στο επόμενο χρονικό διάστημα στη Γη. Εστιάστε συνειδητά στο διάκαινο μεταξύ παλιού και νέου της 25ης Ιουλίου, ώστε να ελευθερώσετε ό,τι δεν θέλετε να πάρετε μαζί σας στον επόμενο γήινο, γαλαξιακό αλλά και κοσμικό κύκλο της ψυχής σας. Στη συνέχεια, στις 26 Ιουλίου, στη Νέα Αρχή, θα είστε έτοιμοι να ορίσετε νέες προθέσεις για τον επόμενο κύκλο ζωής και εξέλιξης, τόσο για τον εαυτό σας, όσο και για τον πλανήτη. Αυτή η θεία συμπαράταξη έχει να κάνει με τη σταδιακή μετατροπή της σωματικής, ψυχικής και συναισθηματικής πυκνότητας σε αγάπη, φως και ελευθερία, ως μία ολοένα πιο λεπτοφυή, ενοποιημένη κοσμοουσία. Είναι μια εξαιρετική μέρα για να ξεκαθαρίσουμε τι είδους πραγματικότητα επιθυμούμε να δημιουργήσουμε, προχωρώντας μπροστά. Αυτή είναι επίσης μια σπουδαία στιγμή να οραματιστούμε ποιο είναι το υψηλότερο όραμα, ιδανικό της ζωής μας και για την ανθρωπότητα συλλογικά. Αυτή είναι η ώρα για να ξεπεράσουμε, να σπάσουμε κάθε όριο ή μπλοκάρισμα που είχαμε δημιουργήσει προηγουμένως στον εαυτό μας. Η 8η Αυγούστου θεωρείται πύλη διασύνδεσης με το πνεύμα για χιλιάδες χρόνια. Η άνοδος του Σιρίου και η ευθυγράμμιση με τον ήλιο ήταν σημαντική σε πολλούς αρχαίους πολιτισμούς. Στην αριθμολογία, ο αριθμός 8 θεωρείται ως ένας από τους πιο τυχερούς αριθμούς που αντιστοιχεί στη συχνότητα του ανθρωπιστικού, της ευημερίας και του άπειρου δυναμικού. Το 8 απεικονίζει κυριολεκτικά το σύμβολο του απείρου που σε κάθε τη θέση δείχνει το πάντρεμα του πνεύματος με την ύλη. Την πνευματοποίηση ουσιαστικά αυτής, την ισορροπία μεταξύ των κόσμων. Εύχομαι αυτή η μέρα ευθυγράμμισης να σας ευλογεί με τους πιο θαυματουργούς τρόπους τις επόμενες ημέρες, εβδομάδες, μήνες και χρόνια μπροστά και στο διηνεκές. Γύρω από αυτές τις ημερομηνίες, η ομάδα μας Ακαδημία Ανάληψης 1111 πραγματοποιεί μυητικά σεμινάρια οντολογικής ολοκλήρωσης. Ενημερώσεις στις σελίδες και στο κανάλι μου Φίλης Χρυσού. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, συγγραφέας και Soul Coach, Andromeda Galactica. Η διάνοιξη πυλών στον πλανήτη Γη σημαίνει την εγκατάσταση των αστρικών πυλών σε διασύνδεση με αυτές που βρίσκονται στον πλανήτη Γη. Επανιδρύονται παλιές πύλες και διασυνδέονται μεταξύ τους σε ιερά τρίγωνα, οι οποίες λειτουργούν διαμετακομίζοντας τις κοσμικές και πνευματικές ενέργειες στον αυτόματο πιλότο πλέον. Για 12 χρόνια και συνεχίζουμε, γίναμε οι ίδιοι οι ζωντανές πύλες του φωτός στον πλανήτη Γη, οι άγγελοι της Γης, που διακομίζουμε τις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός από το μέλλον. Ακαδημία Ανάληψης 1111. Ερχόμαστε από το μέλλον και πολεμάμε με σοφία και αγάπη. Γινόμαστε οι ζωντανοί μία μεγάλη πύλη, ώστε να κατέλθει το φως
στη γη. Το Άγιο Πνεύμα διαμετακομίζεται μέσα από εμάς και τα σώματά μας, στις ζωές μας και στις ζωές των γύρω μας, σε όλο τον κόσμο. Ευλογίες παντού. Για πρώτη φορά στα σύγχρονα ελληνικά χρονικά ξαναγιώθηκε η πύλη του Λέοντα 888 στις 8 Οκτώου 2018 στη Χαλκιδική. Γέγονεν γέννητο. Και συνεχίσαμε με την πρωτοφανή γείωση των φωτοκωδικών της πύλης. Επίσης, μέσα σε μία 12ετία γιώσαμε τη ζωντανή πύλη υπερασπίδα του Θεού. Για πρώτη φορά προσφέρουμε ανοιχτά υλικό από την Ακαδημία μας, που είναι η φωτοκωδική της πύλης του Λέοντα. Απολαύστε τους! Αυτός είναι ο γαλαξιακός σαμανισμός εκ των πνευματικών τεχνολογιών του φωτός που πρεσβεύουμε. Η επιστήμη του φωτός από το μέλλον, αλλά και από το βαθύ παρελθόν. Οι ευλογίες και οι ισχύς που κατέρχονται είναι ανυπέρβλητες. Ανοίξτε κι εσείς την καρδιά σας για να γιώσετε κάθε ευλογία ερχόμενη από το όλον φως. Μόνο η καρδιά είναι η πύλη για την πνευματοποίηση της ύλης, για να φέρουμε το Θεό στη γη. Φώτιση χωρίς αγάπη δεν υπάρχει. Φίλης Χρυσού. Τα σώματα, ο χορός των άστρων λοιπόν, αυτά τα χρώματα, τα ξημερώματα, μες στην ήριδα τόξο στη νύχτα, κι είναι οι τύχες μας, κι οι
αγκαλιά και γυρνάμε και πάμε αγκαλιά. Στο χώρο των άστρων πάντα θα λέμε το ναι. Πουθενά δεν χωράμε στη γη πουθενά. Ο χορός των άστρων Θεέ μας μην πάψει ποτέ. Και ζαλιζόμαστε, παραδεινόμαστε κι όσο δινόμαστε την αμμόνη τροχιά γύρω γύρω.
Μην τρέπεσαι.